από τα παιδιά. Εγώ λέω και δημόσια μπράβο στα παιδιά και του ενός σχολείου και του άλλου. Αυτό το παιχνίδι θα το... Αυτό το παιχνίδι πήγαμε εμείς στο δίκτυο του Meet to Space, γιατί είχε μέσα και ερωτήσεις που αφορούσαν το διάστημα. Ιδιαίτερα στη Διευθύντρια, την κυρία Πατσιλινάκου και τους καθηγητές